Φίλοι και φίλες του Άμπολα Σπορ, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στον Αθλητικό Σύλλογο Παπάγου, ο οποίος μετέχει τη φετινή σεζόν στο δεύτερο όμιλο της Α κατηγορίας και στις 7 αγωνιστικές που έχουν διεξαχθεί μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος. Ο Αθλητικός Σύλλογος Παπάγου είχε 3 νίκες, 1 ισοπαλία και 3 ήττες. Μαζί μας έχουμε τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Μπάμπη Γουσέτη, για να μιλήσουμε για τη φετινή πορεία της ομάδας, για το πρωτάθλημα της ΕΠΣΑ, για τη διακοπή του πρωταθλήματος και γενικά για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας. Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και εμείς. Να ξεκινήσω, πρόεδρε, όπως θες. Αν είσαι ευχαριστημένος από την πορεία της ομάδας στις 7 αγωνιστικές που έχουν διεξαχθεί. Όπως προανέφερα, έχετε 3 νίκες, 1 ισοπαλία στο γειτονικό ντέρμπι με το Χολαργό και 3 ήττες. Θα μπορούσε η ομάδα να βρίσκεται ψηλότερα στη βαθμολογία? Εντάξει, όπως ξέρετε, τα παιχνίδια θα μπορούσαμε να μου πάρει ίσως η 1 ισοπαλία να ήταν νίκη. Και το ιδανικό θα ήταν και μία από τις 3 ήττες να γινόταν ισοπαλία με τον ΑΟ Περιστερίου, δηλαδή ήταν αυτό. Ο ΑΟ Περιστερίου είναι και πρωτοπόρος. Να τα πάρουμε πάρα πολύ καλή ομάδα, αλλά παίξαμε καλά μέσα αυτό το παιχνίδι. Θα μπορούσε να και σοπαλό. Αλλά αυτά τώρα στην οικονομία του όλου του πρωταθλήματος, κάπου χάνεις, κάπου κερδίζεις, κάπου είσαι καλός και δεν παίρνεις τον πόντο που πρέπει, κάπου είσαι χάλια και παίρνεις πόντους. Έτσι είναι τα πρωταθλήματα αυτά. Όχι μόνο σε εμάς, παντού. Με ποιον στόχο ξεκίνησε η ομάδα πριν την έναρξη του πρωταθλήματος? Ποιον στόχο θέσατε εσείς, πρόεδρε, στον προπονητή και στους παίκτες? Ο στόχος της ομάδας αυτής είναι ένα κοινότυπο πράγμα που λένε όλοι, βέβαια, αυτοί οι οποίοι διεκδικούν την παραμονή τους, να σωθούμε γρήγορα, που λέμε. Δηλαδή, να κάνει μια πορεία ομάδα, ώστε να μην μπλέκει σε περιπέτειες στο τέλος της κάθε σεζόν και να καθιοχτυπάει πέφτω, δεν πέφτω. Άρα, ο στόχος από τη μία είναι να σωθείς γρήγορα. Από την άλλη είναι να παίξεις μια μπάλα ικανοποιητική, δηλαδή να μην είσαι σε μια κατάσταση ότι σώνομαι αλλά είναι βοήθεια Παναγιά μου. Να μπορείς να χτυπάς τα παιχνίδια, ξέρετε, μα χάνεις και από καλές ομάδες, να είσαι μέσα στη διεκδίκηση του παιχνιδιού. Και φυσικά, εντάξει, η στρατηγική όλη του Παπάγου όλα αυτά τα χρόνια που εγώ ασχολούμαι εδώ πέρα, αλλά και τα πιο παλιά από ό,τι έχω διαβάσει την ιστορία, πάντα στήριζε τα δικά του παιδιά ο Παπάγος. Όλη η βάση έχει να κάνει με ένα κορμό που υπήρχε από παλιά και γι' αυτό συντηρείται αυτή η ομάδα αυτή τη στιγμή. Γιατί θα τα πούμε και μετά, υπάρχουν τα κλασικά προβλήματα του γηπέδου και όλα αυτά τα σχετικά. Οπότε ο στόχος αυτός είναι. Εντάξει. Και πέρυσι αυτός ήταν ο στόχος, πέρυσι πάλι δεν τελείωσε το πρωτάθλημα. Την ώρα που σταμάτησε το πρωτάθλημα, ήμασταν, φαίνονταν ότι θα σωθούμε και εκεί πέρα εύκολα. Φέτος ξεκινήσαμε, εντάξει, φυσιολογικά, κανονικά, εγώ πιστεύω ξεκινήσαμε. Αυτά. Εντάξει. Και εμπιστεύεστε έναν προπονητή αρκετά χρόνια, τον Γιάννη τον Ντόκο. Εντάξει. Ας ξεκινήσω τον προπονητή. Ο Γιάννης τον Ντόκος τώρα εδώ είναι πλέον 15 χρόνια, 16. Δηλαδή ήρθε παιδί εδώ και έχει αντρέψει, όπως λέω εγώ. Όταν λέμε ήρθε παιδί, ο Γιάννης ήρθε 22 χρονών εδώ. Ήταν στο τέρατος του ΤΕΦΑ τότε. Όπου ανέλαβε ένα τμήμα υποδομών. Όπου σε αυτό το τμήμα των υποδομών που ανέλαβε, εγώ τον γνώρισα τότε, διότι ή την πρώτη δεύτερη χρονιά που ήταν εδώ, είχε το γιο μου τότε. Και είχε το λέω το γιο μου, γιατί εγώ τότε τα γνώρισα τον Γιάννη τον Ντόκο, ήμουν ένας γονέας του Παπάγου. Θέλω να πω ότι εγώ δεν έχω καμία σχέση με τον Παπάγου, δεν έχω καμία σχέση εννοώ από την δράση ότι μένω στο προάστιο ή γύρω-γύρω, στο ψυχικό μένω, δεν έχω μια σχέση. Αλλά όπως και πολλοί που μπλέκουν με τον Αθλητικό Σύλλογο Παπάγου, κολλάνε. Δηλαδή, εγώ φέρα τα παιδιά μου εδώ, πρώτα το μεγάλο και μετά το μικρό, για να παίξουν μπάλα. Ήμουν ένας απλός γονέας. Μετά δημιουργήθηκε μια επιτροπή γονέων να αναλάβουν το σύλλογο, γιατί είχε ρημάξει και θα έκλεινε το τμήμα ποδοσφαίρου. Μια Αθλητικός Σύλλογος Παπάγου που έχει 5-6 τμήματα, δεν είναι εύκολο να συντηρούνται από μόνα τους κεντρικά. Οπότε αυτονομούνται διάφορα τμήματα με επιμέρους προεδρία, με επιτροπή σε κάθε τμήμα που διοικείται από μένα, ας πούμε, στο ποδόσφαιρο ή στο τένις, στο βόλιο, από άλλους.
και προσπαθούν έτσι να συντηρήσουν το σύλλογο. Και επειδή το ποδόσφαιρο για όλου του λόγου τότε εκείνε τι χρονιέ ήταν ρημαγμένο εδώ πέρα, καταλάβαμε ότι μια παρέα γονέων να συνεχίσει. Βγήκατε κι εσεί μπροστά. Ναι. Στην αρχή ήμουνα στην επιτροπή τότε ποδοσφαίρου σε ένα απλό μέλο, μετά προέκυψα τα τελευταία 10 χρόνια και είμαι πρόεδρο. Για την ιστορία, τα παιδιά μου σταμάτησαν να παίζουν μπάλα, να καταλάβετε. Εγώ παρέμεινα πρόεδρο στο ΟΠΑΟΥ. Και παρέμεινα. Αν μου πει δεν κουράσει κτλ. Πολλές φορές έχω πει ότι πρέπει να αναλάβουν άλλοι, επειδή όμως δεν είναι εύκολο να υπάρξει αυτό το κλίμα και κάποιος επόμενος να θέλει να ασχοληθεί με αυτό που, με αυτόν τον οργανισμό. Δεν είναι, είναι πολύ δύσκολη ιστορία ο Παπάγος. Διότι είναι πολύ εύκολο όλες οι ομάδες να έχουν, όχι να έχουν το γήπεδο τους, όλες οι ομάδες έχουν γηπεδικά προβλήματα. Ανάλογα σε ποιο δήμο είναι, όλοι έχουν γηπεδικά προβλήματα. Άλλες περισσότερα, άλλες λιγότερα. Το περισσότερο και το λιγότερο εξαρτάται από το πόσες ομάδες διαχειρίζονται ένα γήπεδο και με τις ώρες μπλέκουν. Κατά τα άλλα, τα προβλήματά τους σε όλες τις ομάδες είναι λυμένα. Τι είναι λυμένα? Όλες οι ομάδες ξέρουν ότι θα πάνε, έχει ένα τμήμα του 5 ώρα προπόνηση, ας πούμε, και θα πάει 5 παρα 10 ο προπονητής, 5 παρα 10 ο έφορος, θα είναι ανοιχμένο το γήπεδο, θα υπάρχει φύλακα σε αυτό το γήπεδο, θα είναι ανοιχμένο, θα μπουν, θα βγουν, θα φύγουν. Έχει παιχνίδι, ας πούμε, Σαββατοκύριακο, θα μπουν στο γήπεδο, θα ανοίξουν μια πόρτα και θα φύγουν. Εδώ, για να γίνει ένα παιχνίδι, για να γίνουν προπονήσεις, πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι του συλλόγου να ανοίξουν το γήπεδο, να κλείσουν το γήπεδο, να συντηρούν το γήπεδο αυτό. Αυτό το ρημαδογήπεδο που λένε πολλοί που έρχονται εδώ πέρα, αχ, το ξέρω, παίζεται ακόμα κτλ. Θέλω να πω, γιατί ο κόσμος το ξέρει, ότι συντηρείται από αθλητικούς λόγους Παπάγου. Και όταν λέμε συντηρείται, μπορεί να φαίνεται έτσι, ότι είναι ξέρω κτλ. Αλλά φανταστείτε ότι αυτό το ξέρω, για να μείνει έτσι, πρέπει να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι να ξεκινάνε από το να βάφουν τα κάγκελα ή να φτιάχνουν τα υδραυλικά όταν χαλάνε. Ό,τι φανταστεί ένα πράγμα, απλά πράγματα που κάνουν. Αυτά γίνονται με δικές σας δαπάνες, ναι, του συλλόγου. Ναι, με δικές μας δαπάνες. Ό,τι υπάρχει έχει να κάνει με το γήπεδο γίνεται με δικές μας δαπάνες. Τώρα, όσο περνάνε τα χρόνια, κουραζόμαστε και εμείς, κουράζονται όλοι. Εντάξει. Ένας βασικός, γιατί το λέω αυτό, γιατί ένας βασικός λόγος που έχω παραμείνει εδώ, είναι να δω αυτό το γήπεδο να γίνει γήπεδο κανονικό. Εντάξει, και επειδή τα τελευταία χρόνια είμαστε σε μια καλή κατάσταση, χάλια είναι η κατάσταση, γιατί εδώ και 4 χρόνια, 5 χρόνια από όταν βγήκε ο καινούργιος δήμαρχος, εν πάση περιπτώσει, δρομολογήθηκε μια ιστορία, γιατί ήταν ο πρώτος δήμαρχος που τουλάχιστον εμφανώς είπε ότι θέλω να γίνει το γήπεδο και ξεκίνησε τη διαδικασία να γίνει το γήπεδο, αλλά μετά μπλέξαμε με αυτό που λέμε ελληνικό δημόσιο, το οποίο είναι ένα πολυδέδαλο πράγμα και ακόμα είναι, αφού έχει περάσει διάφορα στάδια, είναι στον αέρα. Τουλάχιστον υπάρχει θέληση ότι να γίνει γήπεδο, ενώ παλιά στις προηγούμενες καταστάσεις δεν υπήρχε ούτε καν η θέληση αυτή. Και γι' αυτό το λόγο αυτό το γήπεδο δεν υπάρχει πουθενά. Δηλαδή, όλοι οι Δήμοι, άμα μπείτε στα site των γηπέδων των αθλητικών οργανισμών, γράφουν εγκαταστάσεις του Δήμου Τάδε. Και γράφουν. Άμα μπείτε εδώ στο Δήμο Παπάγου, ας πούμε, Χολαργού πλέον και το παλιά του Παπάγου, αν μπείτε στα αθλητικές εγκαταστάσεις, αυτό το γήπεδο δεν υπάρχει. Υπάρχει το μπάσκετ, αυτό το τένις, όλο ό,τι αθλητική κατάσταση, αυτό δεν υπήρχε πουθενά. Διότι εντάξει, πάλι. Γήπεδο ποδοσφαίρου. Τίπα, δεν υπήρχε τίποτα. Εντάξει, γιατί παλιά ο παλιός δήμαρχος ήθελε να το κάνει πάρκινγκ. Μέσα από αυτή την επιτροπή, με ένα φίλο παλιό δικηγόρο που ήταν εδώ, έχουμε πάει 2 φορές στο Συμβούλιο Επικρατείας και κερδίσαμε το θέμα τώρα του πάρκινγκ τότε. Μετά έμεινε έτσι, πιστεύανε όλοι ότι εμείς θα πεθάνουμε. Οπότε θα κλείσει αυτό, οπότε θα κάνουν ό,τι θέλουν. Για κακή του τύχη αυτό που θέλανε αυτό. Για καλή μας τύχη εμάς, με ποια λογική, ότι βρέθηκε μια σειρά, δεν είμαι μόνο εγώ, μια σειρά κόσμου γονέων που ακολούθησε αυτήν την ιστορία με την επιτροπή που το ποδοσφαίρου όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό το γήπεδο είναι ζωντανό. Για να καταλάβετε, το 2004, όταν εγώ ήμουν εδώ και ήμουν γονέας, όπως είπα προηγουμένως, εμείς εδώ πέρα είχαμε 300 παιδιά ακαδημίες. Διότι τότε όλα τα γήπεδα ήταν ξερά. Το 2004 άρχισαν όλα τα γήπεδα να γίνονται μετάπητες λόγω των Ολυμπιακών Αγώνων. Μάλιστα. Και μείναμε οι τελευταίοι των Μοϊκανών, με αποτέλεσμα βέβαια να φθήναν τα παιδιά, ιδίως στις μικρές, πολύ μικρές ηλικίες. Γιατί τότε δεν μας δίνανε ούτε το 5x5. Διότι είχε τότε, μάλιστα, ο Δήμος, ο τότε Δήμος Παπάγου, είχε και ομάδα ποδοσφαίρου και δεν μας έδινε το 5x5. Το 5x5 το πήραμε όταν έγινε κοινός Δήμος Παπάγου Χολαργού, με αποτέλεσμα, από τη στιγμή που το ανάλογο 5x5 του Χολαργού το δίνανε στις ομάδες του Χολαργού, ο τότε Δήμος Χολαργού, όταν έγινε νέος Δήμος Χολαργού Παπάγου, δεν μπορούσαν να μας δώσουν όρος εδώ πέρα. Και τότε πήραμε τις πρώτες 4 ώρες την εβδομάδα στο 5x5. Και βάλαμε πιτσιρίκια μέσα, γιατί μέσα στα πιτσιρίκια μας είχαν αρχίσει να τα κυνηγάς με τον πιστόλι. Και φυσιολογικό, ποια μαμά θα φέρει εδώ πέρα, και λέω, μα για τις μικρές ηλικίες πρώτη δευτεία δημοκρατία, μαμά δεν σου τα παιδιά.
ελμαπάντες, επιλέγουν πού θα πάει το παιδί να παίξει την μπάλα. Και όταν βλέπουν αυτό το πράγμα, σου λέει πού θα πάει να σκοτωθεί το παιδί. Λοιπόν, για να καταλάβετε, εμείς επί 2-3 χρόνια είχαμε βάλει δωρεάν πρώτη, δευτέρα, τρίτη δημοτικού. Έτσι είχαμε βγάλει ανακοίνωση από τα σχολεία της περιοχής ότι είναι δωρεάν. Δεν περάμε καμία συνδρομή για να έχουμε κόσμο. Και έτσι σώθηκε και μια επόμενη φουρνιά, ας πούμε, παιδικού παμπαιδικού. Τώρα στις επιλογές αυτές έχουν προβλήματα, δηλαδή εμείς τώρα πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο η ομάδα νέων να είναι οριακή, δεν υπάρχει ομάδα νέων. Ουσιαστικά είναι μαζί με το παιδικό. Κάντε 18, 16 από μια ομάδα, να είμαστε οριακοί στους παμπέδες και να έχουμε μια καινούρια φουρνιά και μάλιστα μια χαρά στις μικρές ηλικίες που έχουμε το 5 με 5 πάνω δηλαδή. Άρα η Ακαδημία. Η Ακαδημία αυτή τη στιγμή μας έχει 110 παιδιά. Και οι προπονήσεις γίνονται στο 5x5. Γίνεται, οι προπονήσεις γίνονται από την πρώτη, να το πω, να μην πλέγουμε ηλικίες, από τον Ήπιο ας πούμε, μέχρι και την 5η Δημοτικού, το οποίο πρέπει να είναι 12 το έχουμε κάνει, είναι στο 5x5. Από την 6η Δημοτικού και πάνω γίνονται εδώ πέρα κανονικά. Στο χωμάτινο γήπεδο γίνονται. Ακόμα και το αντρικό μας, το οποίο έχει 3 φορές προπονήσεις την εβδομάδα, το αντρικό μας έχει 3 φορές προπονήσεις την εβδομάδα στο Χολαργό. Δεν μας έχουν δώσει ποτέ τέταρτη, ανεξάρτητη κατηγορία είμαστε, είτε Β, είτε Γ, είτε Α, δεν παίζει ρόλο τίποτα. 3 προπονήσεις την εβδομάδα έχουμε στο Χολαργό. Την τέταρτη προπόνηση την εβδομάδα την κάνουμε στο Ξερό. Η κάθε προπόνηση πόση χρονική διάρκεια? Μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα. Την Πέμπτη έχουμε όλο το γήπεδο δικό μας, πολύ καλό, και Τρίτη και Παρασκευή το έχουμε μισό. Άρα ουσιαστικά ο προπονητής μπορεί να κάνει διπλό μόνο την Πέμπτη. Ναι, ναι. Να προετοιμάσει την ομάδα. Εντάξει, πριν το παιχνίδι. Ναι, το καλό είναι ότι το γήπεδο του Χουλαρού του Νταμάη είναι μεγάλο γήπεδο. Οπότε το μισό γήπεδο εντάξει, μην παραπονιόμαστε. Αυτό είναι αρκετό. Υπάρχουν και άλλα γήπεδα που το ξέρετε που γίνεται χαμός. Και την τέταρτη προπόνησή μας την κάνουμε στο χωμάτινο. Ακόμα και οι άντρες. Ακόμα και οι άντρες, ακόμα και τώρα κάνουν και μια προπόνηση στο χωμάτινο. Λοιπόν, μέσα σε αυτή την ιστορία λοιπόν, εντάξει. Και μετά από όλα αυτά τα χρόνια, γιατί έχω τώρα 5 χρόνια σαν πρόεδρος. Και ήμουν και άλλα 3 πώς είμαστε επιτροπή, σαν μέλος της επιτροπής. Εντάξει, πρώτα απ' όλα έχουμε περάσει πολύ ωραία, γιατί έχει γίνει μια παρέα εδώ πέρα αυτό το πράγμα. Όσοι περάσανε, γιατί φεύγει ο κόσμος, τελειώνουν τα παιδιά του και φυσιολογικό να φεύγουν. Είχαμε την ευτυχία να έχουμε ένα κορμό παιχτών, οι οποίοι είναι από μικρά παιδιά εδώ πέρα, και έχουν γίνει 30 χρόνια τώρα, ας πούμε. Οι οποίοι παρόλες τις προτάσεις που έχουν από άλλες ομάδες, με λεφτά κανονικά, με λεφτά στα πλαίσια του εραστικού ποδοσφαίρου. Δεν φεύγουν από τον Παπάγο, προς ευτυχία δικιά μας δηλαδή, και είναι όμως και ο βασικός κορμός που αντέχει αυτή η ομάδα να είναι στην Α Αθηνών, είτε στη Β, να πρωταγωνιστεί συνέχεια και να μην χαροπαλεί από τη Β. Δηλαδή, όσα χρόνια ασχολούμαι με τον Παπάγο, η ομάδα ήταν Β, τοπικό, που πρωταγωνιστούσε πάντα στη Β και ανέβηκε 3 φορές. Κάτι ιδέα τη Προεδρία μου. Εντάξει. Μια χαρά. Δεν νομίζω να θέλουμε κάτι παραπάνω. Θέλουμε να σταθεροποιηθεί στην Αλβαδινό και σε αυτό το μοντέλο πάντα, έτσι. Μάλιστα. Δηλαδή, εσείς που γυρνάτε όλα τα γήπεδα, φαντάζομαι να ξέρετε ότι λίγες ομάδες, φαντάζομαι, όχι λίγες, δεν πρέπει να υπάρχει άλλο εμάς το απάγω από γλάς, αυτό που λέμε budget, αγωνιστικό. Με τα λεφτά που δίνουμε εμείς. Όλοι σας οι παίκτες είναι γηγενείς ή έχετε όχι. Κάνει και κάποιες μεταγραφές? Όχι, δεν είναι όλοι γηγενείς. Μακάρι να τα, αλλά δεν γίνεται. Γιατί δεν βγάζουμε όπως παλιά από κάτω. Απλά μεταγραφές δεν κάνουμε. Κάθε χρονιά δηλαδή ένα-δύο παιδιά να βρουν να βοηθήσουν με τη λογική αυτών των διπορικών των 150, δηλαδή να το πήγαινε έλα δηλαδή, να γιατί δεν μπορεί να υπάρχουν άλλα. Όλοι οι άλλοι είναι οι φίλοι φίλων που γουστάρουν να βγουν εδώ πέρα ή έρχονται με τη λογική ότι να δούμε και τα λοιπά και άμα μπορεί να βγει τίποτα που δεν βγαίνει ποτέ, αλλά τους αρέσει το κλίμα και κολλάνε και καθόνται. Είναι μια οικογένεια ο Παπάγος, ναι, ναι. Πρόεδρε. Ναι. Στα πλαίσια αυτά, επειδή με ξεκίνησε από εκεί την ερώτηση με τον Ντόκο, από εκεί ξεκίνησε και το πήγαμε στο γήπεδο και όλα αυτά. Ο Ντόκος λοιπόν είναι ένα παιδί ο οποίος ήρθε τότε πριν. Έχουν περάσει τώρα σούπα. Να σε διακόψω, Πρόεδρε. Σας ρώτησα διότι στην Ελλάδα πάντα ο προπονητής μετά από μια ήττα, μετά από μια άσχημη εικόνα, πάντα ο κάθε προπονητής πληρώνει το μάρμαρο, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, εσείς δεν για αρκετά χρόνια. Κοιτάξτε να τι γίνεται. Ο Ντόκος λοιπόν, πάρτε τον Ντόκο. Οποιοδήποτε προπονητής εδώ πέρα για να φύγει ο προπονητής, για να φύγει ο προπονητής εδώ, φεύγει μόνο μου, όχι μόνος του. Δηλαδή, μετά από μια σειρά ετών, ας πούμε, πιθανά, παραιτείται. Δηλαδή, εμείς του λέμε κάτσε και τέτοια. Και δεν γίνεται για να κάτι πρέπει να γίνει, για το οποίο δεν έχουν φύγει. Δηλαδή, μα δείτε πώς έχουν φύγει. Διότι, όταν αφού έκανε τον κύκλο, τον Ντόκος εννοώ τον κύκλο, ποιο κύκλο, ήταν σε όλες τις υποδομές.
Κάποια στιγμή τον βάλαμε λοιπόν προπονητή στο Αντρικό. Όταν τον βάλαμε προπονητή στο Αντρικό, την πρώτη χρονιά είσαι μια ομάδα η οποία πήγε μια χαρά, τη δεύτερη ομάδα πήγε να ανέβει η ομάδα. Ήταν δική σας εισήγηση? Ναι, δικαίωμα. Τη δεύτερη ομάδα πήγε να ανέβει η ομάδα. Πήγε 62 πόντου εκείνη η χρονιά, 63 ή 62-63 δεν θυμάμαι. Και δεν ανέβηκε για μισοβαθμία. Και ο Τούκος λοιπόν ήταν και πιτσιρικάς ακόμα. Δεν πιτσιρικάς, εντάξει, μου περάσει ψάχνει, έχουν περάσει τώρα. Παραιτήθηκε. Λέω τρελός, όχι, μου λέει από τι αποτυχία του λέω. Τον ψάχναμε να τον βρούμε, είχε πάρει τα βουνά. Συγκάλεσε μόνο συμβούλιο. Του λέω μην κάνει τίποτα, συμβούλιο τίποτα. Άσε, πήγαινε ένα μήνα. Όχι, όχι, θα παρετούμε. Ρε καλέ μου, ρε χρυσέ μου, δεν καθόταν με τίποτα. Το θεώρησε πολύ, δεν το άντεχε ότι δεν ανέβηκε η ομάδα εκείνη τη χρονιά. Οποιαδήποτε άλλη ομάδα στη θέση μας και με αυτήν την ομάδα που είχε, θα ψάχνει να βρει ένα προπονητή από τόσους καλούς κιόλας που υπάρχουν στην Αθήνα κτλ. Εμείς τότε επιλέξαμε να κάνουμε προπονητή ένα παίχτη που είχαμε στην ομάδα που είχε έρθει τότε εκείνη τη χρονιά, τον Γιάννη τον Σιλεβίστα. Όπου ο Γιάννης Σιλεβίστας πήρε αυτήν την ομάδα, ανέβηκε η ομάδα κατηγορία. Μια ομάδα που ήταν έτοιμη, έτοιμη. Και βέβαια το δικό του έτσι, λιθαράκι και αυτά που έκανε. Ανέβηκε η ομάδα κατηγορία και έμεινε η ομάδα κατηγορία την άλλη χρονιά. Όταν ξανανέβηκε η ομάδα κατηγορία, βγήκε τέταρτη. Δεν έπεσε. Εμείς τη ρίξαμε, πήραμε μια απόφαση ότι δεν έχει νόημα να κάτσουμε στην Αραδενό πλέον. Γιατί τότε ήταν η πρώτη χρονιά, όταν ανήκαμε σε αυτή τη, με τον Γιάννη τον Σιλεβίστα, που αυτό που λέμε αγωνιστικό μπάτζετ ξέφυγε. Ξέφυγε τα επίπεδα δικά μας. Αστείο πάλι ήταν το ποσό, δηλαδή, άμα το μάθει κανείς άλλος, να μας λέει δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αλλά παρόλα αυτά για τη δικιά μας κατάσταση, όταν δηλαδή αναγκαζόμαστε και κάνουμε όλα αυτά, και τρεις παίκτες που είχαμε πάρει, ας πούμε, που ήταν υπέρβαση για μας, ήταν πολυτέλεια. Και με τη λογική αυτή, γιατί περιμέναμε ότι θα γίνει το γήπεδο τότε, είχε ξεκινήσει και δεν έγινε αυτό το γήπεδο. Εκεί λέει δεν υπάρχει κανένα νόημα. Δηλαδή να είμαστε στην άλλη κατηγορία, να πεθαίνουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα, γιατί. Θα μου πεις όλοι μου είπαν τότε γιατί δεν το άφηνε στην ομάδα, έτσι, να παίξει και να πέσει. Δεν ήθελα εγώ τότε και ούτε όλη η ομάδα που διοικούμε εδώ πέρα το σύλλογο να γίνει αυτό το πράγμα, διότι τότε ο Γιάννης ο Σιλεβίστας δεν θα έμενε με το αυτό που είχα πει, δηλαδή εμείς πήραμε απόφαση ότι του χρόνου θα είμαστε ποιοι είναι αυτούς τους δικούς μας και 5-6 από τα πιτσιρίκια. Δεν συνεχίζει να έχουμε και 4 δηλαδή, αυτό που λέμε 4 ποιοτικούς να είναι να βοηθήσουν. Άρα αυτό το project δεν το έλαβε ο Γιάννης και καλά έκανε ο άνθρωπος γιατί μου κι άλλο εκεί ήθελε να κάνει την καριέρα του να πάει και αυτό που έκανε ήδη είναι από τους καταξιωμένους προπονητές. Και εμείς είχαμε αποφασίσει να ξαναβάλουμε τον τόπο. Είχαν περάσει 2 χρόνια πλέον. Είχε μείνει ο Γιάννης στις υποδομές μας, είχε τον νέο κτλ. Τον είχα κάνει, είχε παραλάβει και όλες τις πλέον να ήταν διευθυντής όλων των υποδομών, τρέχει όλες τις υποδομές. Έμεινε στο σύλλογο παρόλο που είχε το πάρει τέτοια από τα Αντρικό. Και πλέον είχε οριμάσει ώρα να ξαναπάρει τα Αντρικό. Από μόνο του. Το πήρε το Αντρικό, τότε με μια ομάδα τώρα, μιλάμε τώρα, εντάξει, οι 4 σωματοφύλακες και η πιτσιρικαρία. Έμεινε άνετα η ομάδα και την επόμενη ομάδα και τον επόμενο χρόνο ανέβηκε. Λοιπόν, όταν ανέβηκε λοιπόν, το πρόβλημα εδώ δεν είναι της διοίκησης δεν γράφει ο προπονητής. Εμείς δεν θέλουμε, δεν μας ενδιαφέρει και να πέσει η ομάδα. Να πέσει η ομάδα. Δεν πάει καλά και κάνει 10 ήττες, 15 και πέφτει η ομάδα. Δεν πρόκειται να μπούμε στην λογική να φύγει ο Γιάννης ο Τόπος. Αν θα φύγει, θα φύγει πάλι μόνος του. Θα φύγει μόνος του. Τώρα πλέον έχει οριμάσει και το καταλαβαίνει αυτό το πράγμα. Αλλά το να τρελαίνεται κάποιος και φυσιολογικά και από εγωισμό έτσι, κάποια στιγμή μία, δύο, τρεις, σου λέει εντάξει. Και να έρχεται εδώ πέρα σου λέει αφήγω. Πώς θα φύγει, σου είπα εγώ να φύγει. Δεν υπάρχει δηλαδή το πρέπει. Δεν έχει πει κανείς ξέρεις πρέπει να κερδίσει η ομάδα ή πρέπει να γίνει, πρέπει να μείνει. Και να μην μείνει η ομάδα σε κατηγορία δεν δει τίποτα. Είναι πολύ cool αυτό το πράγμα. Κάποιοι που τρελαίνονται για αυτό και νομίζουν ότι είναι το τέλος του κόσμου, είναι το τέλος του κόσμου. Μια ομάδα είτε στην α τοπικό είναι, β' τοπικό ή γ' τοπικό είναι. Εντάξει. Το γ' τοπικό είναι πιο δύσκολο με τη λογική ότι είναι πολύ πιο χαμηλό το επίπεδο και καταστρέφει κατάλαβες. Είναι μεγαλύτερο το χάδικα. Αλλά τώρα εντάξει. Δεν χάθηκε τίποτα. Δεν προτιμώ να είχαμε ένα γήπεδο κανονικό και να είχαμε υποδομές και να βγάζαμε πέτσε όπως θέλουμε να τους βγάλουμε και να κάνουμε τη δουλειά μας εδώ καλύτερα. Αν μου λέγανε το αλλάζει αυτό το πράγμα, του έκανα το αλλάζει. Βάλτε το γάμα τοπικό και φτιάχνω το γήπεδο. Με κανένα θέμα. Να μου λέγανε το πρωί, πήγαινε στο γάμα τοπικό, σου δίνω το κλειδί και άμα θα δει ένα γήπεδο κανονικό. Πάρε το κλειδί και πήγαινε γάμα τοπικό. Θα έλεγα πέρα από γάμα τοπικό. Ξανά είναι η ομάδα, δεν έχει θέμα. Η δημοτική αρχή είναι δίπλα σα, πρόεδρε. Έχετε κάποια παράπονα από τη δημοτική αρχή? Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται η δημοτική αρχή. Η δημοτική αρχή, εγώ προσωπικά και δεν το βασικό παράπονο είναι
παράπονο. Είναι ιστορία με το γήπεδο. Βέβαια, από τη στιγμή που η θέλησή τη είναι να γίνει το γήπεδο και τρέχουν για αυτό το πράγμα. Και εγώ, εντάξει, εγώ ο τελευταίος την παλιά φώναζα. Τώρα με κατηγορούν κάποιοι ότι δεν κάνω, ότι το αβαντάρω το δήμαρχο. Τι αβαντάρω. Απλά βλέπω ότι έχει πάει σε 100 μέτωπα και δεν μπορεί να βγάλει άκρη. Ο ίδιος με είχε πάρει με φορά σε αρχείο, που τρελάθηκα, ψάχα να βρουν τι είναι. Λοιπόν, είναι μια δύσκολη κατάσταση. Τώρα από εκεί πέρα θα μπορούσε να κάνει πιο πολλά πράγματα για το εφιστάμενο γήπεδο. Από την άλλη, όταν είσαι ένα πρόγραμμα ότι κάποια στιγμή θα γίνει το γήπεδο, να κάνει τι τώρα εδώ. Εντάξει, φέτος φέρανε φορτηγά και φτιάξαμε τουλάχιστον το χώμα. Δηλαδή το χώμα φέτος είναι ωραιότατο. Απλά δεν παίξαμε παιχνίδια όταν τελείωσε, γιατί εμείς και τις υποδομές στην έψα εδώ την παίζουμε. Εντάξει. Δηλαδή μπορούσε να γίνουν τέτοια πράγματα στο εφιστάμενο γήπεδο. Αλλά άμα. Φωτισμός. Ο φωτισμός παλιά και έχοντα διάφορα φώτα, ούτε αυτό δεν έρχονταν να αλλάξουν. Τώρα τα αλλάζουν. Δηλαδή είναι σε καλή κατάσταση. Ο φωτισμός μας είναι εντάξει τώρα. Ομολογώ ότι είναι εντάξει ο φωτισμός μας. Αλλά τώρα τι γίνεται με τη δημοτική αρχή. Όλοι οι Δήμοι δίνουν λεφτά στις ομάδες. Όλοι. Ανάλογα το Δήμο, βγάζει μια ενίσχυση. Οικονομική. Έτσι, οικονομική ενίσχυση σε όλους τους συλλόγους και τους πολιτιστικούς, βέβαια, στους αθλητικούς. Εσείς. Στα πλαίσια του Δήμου. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Ο Δήμος Παπάγου Χολάργου για τον αθλητικό σύλλογο Απάγου βγάζει ενίσχυση, κανονική οικονομική ενίσχυση. Το ποδόσφαιρο δεν παίρνει. Γιατί, αν πεις, δεν παίρνει το ποδόσφαιρο. Γιατί είναι δομημένος έτσι ο αθλητικός σύλλογος Παπάγου με τα τμήματά του και επειδή. Το μπάσκετ είναι νευαρχίδα και αυτή που ασχολείται το βόλεϊ γυναικών. Τα άλλα τμήματα λειτουργούν κατά μια αυτονομία ότι παιδιά μπορείτε να βγάλετε τα εξόδα σας, λέει, καταλάβετε να τι γίνεται. Αλλιώς κλείστε το, κλείστε το. Δεν μπορούμε, δεν πεθαίνουμε κι εμείς. Οπότε με αυτή τη λογική γίνει μια. Δεν παίρνουμε εμείς από εκεί. Δεν παίρνουμε από εκεί. Εντάξει, θα μπορούσαμε να παίρνουμε, αλλά αυτή είναι η συμφωνία που έχουμε κάνει. Δηλαδή εκεί σε αυτό ο Δήμος Παπάγου Χολάργου δεν μπορεί να πει πάρ' το ποδόσφαιρο αυτά τα λεφτά. Τα δίνει ο αθλητικός σύλλογος Παπάγου. Ο αθλητικός σύλλογος Παπάγου όμως είχε 7 τμήματα. Εντάξει. Υπάρχει κάποιος χορηγός, κάποιοι άνθρωποι λοιπόν, που θα θέλατε να ευχαριστήσετε, πρόεδρε, που λοιπόν, σας βοηθάνε, φέτος, που σας στηρίζουνε. Λοιπόν, χορηγούς δεν έχουμε πολλούς. Γιατί ένα άλλο θέμα τώρα εδώ πέρα. Ο Παπάγος είναι με κήπου πολύ. Στο Παπάγο απαγορεύονται τα μαγαζιά. Δηλαδή, άμα κάνεις μια βόλτα στον Παπάγο, στην Αναστάσεως όπου τέμνει. Είναι κάτω στη Μεσογείο, είναι δεξιά είναι Παπάγος, αριστερά είναι Χολαργός. Από την αριστερή πλευρά, ό,τι μαγαζιά βλέπεις, ας πούμε, είναι ο παλιός Δήμος Χολαργού. Δεξιά, δηλαδή από την πλευρά του Παπάγου, απαγορεύεται οποιοδήποτε μαγαζί. Είναι καθαρά κηπούπολη. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν, ας πούμε, και 10 ταβέρνες, 20 καφετέριες και 30 αυτά, ώστε να σου πει παιδιά, δώστε 50 ευρώ για το σύλλογο, ας πούμε. Ένα κλασικό που γίνεται, ας πούμε, σε όλες τις περιοχές. Δεν έχει ούτε αυτή την απλή δυνατότητα. Να πεις και τα γρεφλή, δεν πάει στο Χολαργό. Εντάξει, ο Χολαργός έχει 2 ομάδες. Είναι πολύ πιο εύκολο, είναι ιστορική ομάδα ο Χολαργός. Είναι πολύ πιο εύκολο να πάρει και τους όποιους σε επίπεδο αυτά, τα όποια λεφτά ένας μαγαζάτερας θέλει να πάρει για το Χολαργό. Επίσης, ακόμα και αυτοί οι χοι που θέλουν να βάλουν, θα βάλουν τα λεφτά στο μπάσκετ του Παπάγου. Γιατί το μπάσκετ είναι μια ιστορική ομάδα, έχει παίξει άρθρα κατηγορία, είναι αυτή τη στιγμή στην Β' Εθνική. Έτσι. Είναι η βιτρίνα του συλλόγου και ένα κι εγώ μαγαζί αν είχα που θέλω να διαφημιστώ, θα το διαφημιζόμουν στο μπάσκετ. Με τηλεόραση, με. Γιατί να διαφημιστώ. Πρέπει να είμαι πολύ, ας πούμε, με το ποδόσφαιρο και με την ομάδα του Παπάγου. Άρα, τι πάμε και κάνουμε, κάποιοι γονείς που έχουν κάποιους φίλους, κάποια έτσι, να πάρουμε κι εμείς. Φέτος έχουμε μια χορηγία από την Μπέρλινγκ, είναι 30 χρόνια που θέλουμε να ευχαριστούμε και πάρα πολύ, που είναι ο βασικός μας χορηγός, η οποία βγήκε μέσω ενός γονέα παιδιού που είχαμε, ο οποίος ο άνθρωπος είναι διευθυντικός στην Ελλάδα στην Μπέρλινγκ. Το είπε εκεί πέρα στον πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο, ο οποίος με χαρά του και το ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Μας έκανε μια χορηγία, δηλαδή μετά από καιρό είχαμε μια χορηγία με εταιρεία, ας πούμε, που πήγαμε πέρα στον συλλόγο. Δηλαδή, μόνο έτσι μπορεί να γίνει. Αλλά από πολλές απεύθυνσεις δεν έχουμε δυνατή απεύθυνση. Και δεν είμαστε και καλοί και στο να το πω και εντάξει, και στο management αυτού που θα μπορούσαμε να έχουμε φέρει παραπάνω κι εμείς. Αλλά τι να πρωτοκάνεις. Πρόεδρε, να μου αναφέρετε και τους συνεργάτες σας στη διοίκηση. Λοιπόν, κοιτάξτε τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει διοίκηση. Υπάρχει μια επιτροπή ποδοσφαίρου. Η επιτροπή ποδοσφαίρου, ναι. Μάλιστα. Διότι υπάρχει η διοίκηση του συλλόγου, είναι ο ενίος σύλλογος, όπως είπαμε προηγουμένως, όπου εκεί πέρα βάζουμε στον ενίος σύλλογο αντιπρόεδρος. Εδώ η επιτροπή ποδοσφαίρου αυτή τη στιγμή έχει μείνει, όπως λέω και εγώ, η θρηλυκή τρόικα. Είναι ο Γιάννης ο Αλεξιάδης και ο Γιώργος ο Λιούκας. Και οι δύο έχουν υπερθέσει του Παπάγου. Δηλαδή ο Ντίνος Αλεξιάδης που παίζει και ο Κωνσταντίνος ο Λιούκας είναι παιδιά αυτών των δύο που είναι από τους 30 άρεδες, λέω, που είναι από day one, εδώ από 0 χρόνο
που είναι εδώ. Άρα γονείς όπως και εσείς. Ακριβώς. Ξεκινήσατε ως γονέας που μου αναφέρατε. Ναι. Οι τρεις αυτοί που είμαστε πλέον που ασχολούμαστε και με το αντρικό, πιο πολύ. Έτσι, εγώ μέχρι και πέρυσι ασχολούμαι και με όλες τις υποδομές. Φέτος έχω λίγο χαλαρώσει. Δηλαδή πήγαινα μέχρι και στα πιτσιρία και βλέπα. Τις δύο τελευταία χρόνια δηλαδή δεν βλέπω πολύ από τα πιτσιρία. Και μετά είναι λοιπόν άλλα τέσσερα άτομα που είμαστε σε αυτήν την επιτροπή, οι οποίοι και οι τέσσερις αυτοί είναι και αυτοί γονείς παιδιών. Δεν έχουμε. Να μου αναφέρετε και τα ονόματα αυτών. Βεβαίως. Απλά το ξεκινάω να το πω έτσι για να καταλάβεις ότι δεν υπάρχει κάποιος πλέον. Ξέρετε και αν πλακά τώρα, μόνο εγώ πλέον έχω απομείνει, ο οποίος πλέον δεν έχω ενεργό παιδί στον παπάγο. Λοιπόν, είναι ο Κλιμαθιανός ο Κώστας, ο οποίος είναι και παπαγιώτης, βγαίνει μαθρέμα εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι ο Γεωργίου ο Γιάννης, είναι ο Βλαχογιάννης ο Γιώργος, και ξεχνάω άλλο ένα ναι. Θα πλάκα τώρα, 1, 2, 3, άλλος, θα μου έρθει, ναι, είναι που τον έχουμε βάλει το, δηλαδή, εμείς τι γίνεται, ανθρώπους οι οποίοι φέρουν τα παιδιά τους και δείχνουν ενδιαφέρον τι γίνεται, ξεκινάνε να είναι ενδιαφέρον, ας πούμε αυτό που λέγαμε παλιά έφορος, δηλαδή έχουν ένα τμήμα, ρε παιδιά, τι ώρα θα πάρουμε τις μπάλες, τι ώρα παίζουμε, σιγά σιγά όποιοι δείχνουν ενδιαφέρον, τον εντάσσουμε σε αυτό που λέμε με επιτροπή, η οποία τρέχει όλο το σύλλογο. Και προσπαθούμε να έχουμε ανθρώπους σε κάθε τμήμα, ώστε να έχουμε και εικόνα τι γίνεται στα τμήματα. Έτσι. Αυτό το σχήμα με την ενεργοποίηση του Γιάννη τον Ντόκο, το ευτύχημα τότε με τον Ντόκο που παραιτήθηκε από προπονητή που σας είπα προηγουμένως, είναι αυτά τα δύο χρόνια και ανέλαβε τις υποδομές. Ακόμα και τώρα ο Γιάννης Ντόκος δεν είναι μόνο προπονητής από το αντρικό. Ο Ντόκος έχει, είναι προπονητής στο αντρικό, έχει όμως και άλλο ένα τμήμα, έχει αυτό που είπα προηγουμένως. Εφηβικό που τους κάνει μαζί τους, φαίνεται στο αντρικό πλέον, το άλλο πιτσιρίκια. Και άλλο ένα τμήμα, K14, δεν ξέρω τι είναι, που πηγαίνει με τον Αναστάση, τον βοηθό του. Λοιπόν, εκτός από αυτά, παρακολουθεί όλα τα τμήματα. Πάει σε όλα τα τμήματα, βλέπει όλα τα τμήματα, ασχολείται με τα παιδιά και είναι ουσιαστικά εκτός σαν διευθυντής ή παίρνει διευθυντής. Έχει μια τρομερή ενασχόληση πλέον με όλο το σύλλογο. Έτσι. Και βέβαια αυτή η ενέργεια έχει απελευθερώσει και πολύ από την ενέργεια τη δικιά μας. Δηλαδή κάνει και δουλειές που κάναμε οι γονείς παλιά, έτσι. Μάλιστα. Στη λειτουργία. Δηλαδή ουσιαστικά είναι. Τι να σου πω τώρα. Πώς λένε, προπονητές τώρα είναι. Ορχήστρα προπονητές, δεν το πω έτσι. Πλέον. Είναι παιδί του παπάου για τους πάει. Να μου αναφέρετε και ποιοι άλλοι είναι στην Ακαδημία ως προπονητές. Α, ναι, βεβαίως. Λοιπόν, μου αναφέρατε τον Γιάννη τον Ντόκο. Ναι, κοιτάξτε, να αναφέρετε όλα, ναι, τα. Να σας πω τι γίνεται στους προπονητές. Ένα άλλο πράγμα που κάνουμε στους προπονητές εμείς εδώ. Συνήθως όλες οι ομάδες έχουν ένα προπονητή σε κάθε τμήμα. Σωστά. Συνήθως. Εντάξει, επειδή υπάρχουν πολλές υποδομές οι οποίες έχουν πάρα πολλά παιδιά. Εντάξει, όταν έχεις τέσσερα παιδικά, ας πούμε. Και κάποιες ομάδες δεν βάζουν κάποιους έμπειρους παίκτες. Ναι. Εμείς δεν το κάνουμε. Τις ομάδες. Δεν έχουμε κάνει τέτοια πράγματα. Αλλά εμείς τι κάνουμε. Εμείς για να έχουν καλύτερες ισόπιες απολαυές, σας παίρνουν τα εμπορικά τα παιδιά, προσπαθούμε και τους δίνουμε παραπάνω τμήματα. Ώστε να είναι καλύτερα αμοιβόμενοι για αυτοί και να ασχολούνται και πιο πολύ με το σύλλογο. Αυτό είχαμε κάνει όλα τα χρόνια. Τώρα, αυτή τη στιγμή, λοιπόν, ο προπονητής είναι ο Γιώργος Ολιούκας. Ο οποίος που έχει 2-3. Πόσα τμήματα έχει. Θα έχω χάσει κιόλας. 2 τμήματα νομίζω έχει ο Γιώργος Λιούγκας. Uh-huh. Τι έχουμε τώρα ακόμα. Πρώτη φορά φέτος βέβαια με τον Τίνο τον Αλεξιάδη, που σας είπα που είναι ο γιος του Γενικού Αρχηγού, που παίζει στο Ανδρικό, που είναι πλέον 29 χρόνια και παίζει από 0 χρονών. Του έχουμε δώσει ένα τμήμα, στα πιτσιρίκια. Είναι άλλο ένα παιδί καινούριο, το οποίο... Και αυτό τώρα μου έχω ένα θέμα με κύριο διαφύγει το όνομα του, που είναι στο K12. Αυτή είναι. Και παίρνω από 2 τμήματα ο καθένα, καταλάβετε τι γίνεται. 2, 3 και ο Γιάννης ο Ντόκο, που σα είπα, αλλά 2 τμήματα. Ουσιαστικά τι κάνουν τώρα αυτοί όλοι, με μια ομάδα 3 έως 4 ανάλογα και με του βοηθού που δουλεύουν σαν βοηθοί, παίρνουν από 2 με 3 τμήματα ο καθένα, ώστε έτσι να υπάρχει και πιο συνεκτικότητα να ξέρουν όλα τα τμήματα όλοι οι προπονητές που κάνουν να ρωτήσουν αυτά τα χρόνια και τα παιδιά και να ξέρουν την ανάπτυξή τους και να αμείβονται όσο μπορούν παραπάνω στα πλαίσια αυτά που ζουν σήμερα.
Και με δεδομένο ότι εμείς δεν έχουμε, δηλαδή δεν έχουμε ξέρω εγώ ένα τμήμα K12 που να έχουμε τρία τμήματα K12 ή να έχουμε ένα K14, τρία τμήματα K14, όπου εκεί πέρα δεν γίνεται να το κάνεις, αυτό πρέπει να έχεις. Και το στόχο μας είναι ότι θα γίνει το γήπεδο που θα φτιάξει η Ακαδημία κανονικά και θα έχει παιδιά, εκεί πέρα θα αλλάξει βέβαια το μοντέλο. Θα υπάρχουν πιο πολλά παιδιά στο K12, ας πούμε, στο τρίτο τμήμα, ας πούμε, στα πιο, και οι 2, 3, 4 αυτοί θα ευνηθούν πλέον των τμήματων των κεντρικών. Αυτός είναι ο σχεδιασμός, αν όλα πάνε καλά στα τμήματα. Ωραία. Λειτουργήσε φέτος η Ακαδημία. Οι γονείς έφεραν τα παιδιά τους ή φοβήθηκαν? Όχι. Η Ακαδημία θα λειτουργήσει κανονικά. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Ξεκίνησε κανονικά με όλα τα μέτρα αυτά τα γνωστά που είχαν υποθεί. Τηρώντας το υγειονομικό πρωτόκολλο. Τα πάντα όλα. Εδώ χαρτιά, ιστορίες, όλα τα. Αλλά εντάξει. Πέσαμε στο γνωστό. Το οποίο δεν νομίζω ότι θα ξεμπλέξουμε κιόλα από αυτό. Εγώ δηλαδή τη σεζόν φέτος δεν τη βλέπω. Πότε βλέπετε να έχουμε επανέναρξη αγωνιστικής δραστηριότητας? Έχετε κάποια εκτίμηση? Δεν έχω εκτίμηση. Από ό,τι λένε τώρα υπάρχει μία ας πούμε παραφιλολογία, αλλά δεν το ξέρει κανείς αυτό. Γιατί άμα δεν πολλά αυτά εξαρτώνται τώρα από τι θα γίνει μετά τον ιό. Υπάρχει μία ότι θα ξεκινήσουν από τους λυγικούς του μηνός να κάνουν 2 εβδομάδες προπονήσεις και να ξεκινήσει το Φεβρουάριο για το αντρικό μιλάμε πάντα. Ναι. Θα προλάβει να ολοκληρωθεί πρόεδρε το πρωτάθλημα? Δεν το ξέρω. Να γίνουμε. Εγώ δεν, νομίζω, δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό το πράγμα. Το βλέπω δύσκολο. Παρ' όλα αυτά, αν θα γίνει, εγώ είμαι πάντως της άποψης ότι αν θα γίνει οτιδήποτε να ανοίξει το πρωτάθλημα, πρέπει το πρωτάθλημα αυτό να το τραβήξουν μέχρι και τον Ιούλιο. Μην μπουν δηλαδή στην ιστορία. Δηλαδή να ολοκληρωθεί κανονικά, εννοείται. Ναι, να προσπαθήσει να ολοκληρωθεί κανονικά, τραβώντας το προς το καλοκαίρι. Μην μπουν στη λογική να κάνουμε εμβόλυμες. Δεν υπάρχει ερασιτεχνικός αθλητισμός με εμβόλυμες αγωνιστικές. Τα παιδιά δεν είναι επαγγελματίες. Δεν μπορεί να βάλει παιχνίδι Τετάρτη 3 η ώρα του χειμώνα. Με ποιο θα παίξει Τετάρτη 3 η ώρα. Τετάρτη 3 η ώρα έχουν, δουλεύουν τα παιδιά όλα. Άλλοι είναι στις σχολές, έχουν φροντιστήρια, έχουν αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση να. Δηλαδή θα είναι το πρωτάθλημα, θα είναι μαϊμού. Δηλαδή την Κυριακή θα παίζει με μια ομάδα Χ, την Τετάρτη θα παίζει με μια ομάδα Ψ. Και την Κυριακή θα ξαναπαίζει με μια ομάδα Ω. Δεν είναι πρωτάθλημα αυτό. Το πρωτάθλημα θα γίνει, άντε να μπει μια φορά, ας πούμε, μια Τετάρτη, άντε να το αντέξει. Αλλά εάν ξεκινήσει, το ξεκινήσω, ξέρω το πρωτάθλημα τελειώνει 10 Μαΐου. 10 με 14 Μαΐου είναι τα θέματα. Ποιο ο ρόλο να τελειώνει 14 Μαΐου για τη ζέστη? Μα ποια ζέστη? Όταν ξεκινάμε 25 Σεπτεμβρίου, το Σεπτέμβριο στην Ελλάδα έχει πιο πολύ ζέστη από το Μάιο. Το Σεπτέμβριο πάντα στην Ελλάδα πλέον με την κλιματική αλλαγή τα τελευταία χρόνια έχει πιο πολύ ζέστη από το Μάιο. Είναι ευκαιρία πολύ μεγάλη να κάτσουν όλο τον Ιούνιο να παίξουν μπάλα. Δηλαδή από εκεί που τελειώνει το πρωτάθλημα είναι 2 μάνι μάνι, 2, 3 και 4 τον Ιούνιο είναι 7 αγωνιστικές. Α βάλουν και άλλε 2 τον Ιούλιο, πέρα 10 Ιουλίου. Να είναι 11 αγωνιστικές αυτές. Έξτρα. Και άμα ξεκινήσει από τα μέσα, βλέπει να ξεκινήσει, δεν το προλάβει. Αναφέρατε πριν ότι θα δοθούν 2 εβδομάδες. Πιστεύετε ότι 2 εβδομάδες είναι αρκετές για να γίνει μια ακόμη προετοιμασία και ναι, να είναι έτοιμη η ομάδα για την επανέναρξη του πρωταθλήματος? Εντάξει, δεν είναι, δεν παγκάζει κάτι άλλο. Δεν παγκάζει κάτι άλλο. Να ξεκινήσει κατευθείαν δεν μπορεί με τίποτα. Έτσι. Εντάξει, θα πέσουμε σε χειμώνα, που στο χειμώνα μετά από μια προπονησιά οι θλάσσεις και όλα αυτά είναι πολύ πιο εύκολες γνωστών λόγω κρύου. 2 εβδομάδες πρέπει να δώσουν προπόνηση. Δεν γίνεται, πώς θα ξεκινήσουν να παίξουν έτσι. Τώρα αυτά είναι τα ιδανικά σενάρια. Τώρα, άμα ξεκινήσουν. Αλλά και το Φλεβάρι να ξεκινήσουν. Εγώ πιστεύω και τέλος Φλεβάρι να το ανοίξουν το πρωτάθλημα. Με τη λογική του Ιουνίου, πάλι προλαβαίνεις. Πάλι προλαβαίνεις. Πρόεδρε, τώρα την άποψή σου για το δεύτερο όμιλο της Α κατηγορίας, στον οποίο μετέχετε. Ναι. Θα ήθελα την άποψή σου. Στην πρώτη θέση είναι ο αθλητικός όμιλος Περιστερίου με 17 βαθμούς. Ακολουθεί ο Χολαργός με 15, μετά είναι η Αγία Παρασκευή με 14, ο Ελυσιακός με 12 και στην 5η και στην 6η θέση είστε εσείς με το Μικρασιατικό, ισοβαθμείτε με 10 βαθμούς. Ναι. Ωραία. Τι θες? Σχηματίζοντας μια εικόνα, την εικόνα του πρωταθλήματος μέχρι τη διακοπή. Εντάξει, εγώ έχω να μου πείτε ποιες ομάδες. Τα έχω δει, πώς έχω δει. Δεν τις έχω δει όλες τις ομάδες. Απλά το σίγουρο είναι το εξής, ότι πρώτο φαβορί ήταν η Αγία Παρασκευή. Mm-hmm. Με ποια λογική? Από πλευρά υλικού, αυτά που λένε δηλαδή οι επαείοντες. Εγώ δεν είμαι στους επαείοντες, από αυτά που ακούω. Δηλαδή με τους παίκτες που είχε, έχει πάρει το υλικό κτλ. Ήταν από τα πρώτα φαβορί του ομίλου μας. Δεν ξεκίνησε καλά, δεν ξεκίνησε καλά. Τώρα για λόγους, τώρα τι σημαίνει δεν ξεκινάω καλά, τώρα δεν υπάρχει μερικές ομάδες. Εκεί πέρα έπαιξε ένα παιχνίδι στην αρχή με το Μικρασιατικό και κοιμήθηκε ο Θεός που λέμε εκεί πέρα και δεν κέρδισε τώρα και έχασε κιόλας στο τέλος. Συμβαίνουν αυτά. Έκανε ένα έτσι, πιστεύω ότι είναι πλασματική. Η εικόνα της Αγίας Παρασκευής. Από αυτά που λένε και γιατί δεν έχουμε παίξει, εμείς θα παίζαμε τώρα με την Αγία Παρασκευή. Λοιπόν, δεν την έχω δει από κοντά. Από αυτά που λένε. Λοιπόν,
Ο Ηλυσιακός είναι ο οποίος, ο Ηλυσιακός παίξαμε μαζί του, κάναμε μια μεγάλη νίκη εκεί. Που λόγω ιστορίας πάνω πολλά, δηλαδή ο Ηλυσιακός τώρα στο αλφα τοπικό έχει χρόνια να είναι. Και ειδικού βάρους να το πω έτσι. Ο Χολαργός, ο οποίος κάθε χρόνο ας πούμε είναι στην πεντάδα. Παίξαμε τον Χολαργό, εντάξει. Είναι μια ομάδα η οποία θα διεκδικήσει αυτούς πάλι την άνοδο της. Είναι κάποια ομάδα που δεν την περιμένατε τόσο ψηλά στη βαθμολογία πριν την έναξε. Τον Άο Περιστέριο δεν νόμιζα να τον περιμένει κανείς ότι θα είναι, θα προηγείται. Από αυτά που λέγανε τουλάχιστον έτσι. Παρ' όλα αυτά ο Άο Περιστέριο έχει μια πολύ πολύ καλή παίξα μαζί του, έχει μια πολύ καλή ομάδα. Δεν ξέρω τώρα αυτό τι σημαίνει τώρα κάθε φορά. Πόσο θα κρατήσουν, κατάλαβε αυτό. Τώρα στην ποδόσφαιρο. Ένα παίξα να φύγει, δύο παίξα δηλαδή μπορεί να έχει μια ομάδα χ. Να σου φύγουν δύο παίξα να φύγουν, ωραία, πάει σε άλλη ομάδα. Κάποιος να πάει φαντάρος, κάποιος να πάει να σπουδάσει στο εξωτερικό, κάποιος να τραυματιστεί και αλλάζει όλη η ισορροπία. Πάντως ο Άπερ Στερίου μέχρι τώρα έχει κάνει και καλή πορεία, έχει πολύ καλή ομάδα δείχνει ότι έχει. Τα Σούρμενα επίσης είναι μια πολύ καλή ομάδα, αλλά δεν. Η βαθμολογία, ο πίνακας δεν δείχνει το. Δεν ξέρω τι θα κάνουν, αλλά εγώ τους είχα για πιο πάνω. Όλοι οι άλλοι τώρα υπάρχει ένα γκρουπ ομάδων που βράζουν σε. Είναι θέμα μέρας, να το πω έτσι. Από τις 7 ομάδες που αντιμετωπίσατε, πρόεδρε, ναι. Ποια ήταν η καλύτερη ομάδα, ο πιο δύσκολος αντίπαλος? Από τις 7 που αντιμετωπίσαμε. Μάλιστα. Ο ΑΟ Περιστέριο. Ο ΑΟ Περιστέριο. Λοιπόν, ο ΑΟ Περιστέριο που. Και μετά ο Ηλυσιακός. Και ο Ηλυσιακός. Να πάμε στον Ηλυσιακό, στην έκτη αγωνιστική που κάνατε την μεγάλη νίκη στου Ζωγράφου με 1-0. Ναι. Για πείστε μας. Για αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, εμείς παίξαμε το γνωστό. Στις γραμμές, πώς το λένε οι προπονητές, οργανωμένοι, σφιχτά, πώς τα λένε οι προπονητές. Εντάξει, βάλαμε ένα γκολ, κάναμε και δύο-τρεις ευκαιρίες. Εντάξει, κάνανε κι αυτοί. Ήταν καλύτεροι. Είναι αυτό που λέμε καλύτερος ο άλλος γιατί λόγω ονόματος κτλ. Δεν θα αμποθήκαμε ότι σε έχεις αντιγάντα με τον Ποντίκη. Έτσι. Να μπεις μέσα και να πει ότι είναι μαγική εικόνα ότι στο τέλος έχουν χάσει 7 ευκαιρίες και έκλεψε το παιχνίδι. Εντάξει, θα μπορούσαν να έχουν κερδίσει βέβαια. Θα μπορούσαν εύκολα να έχουν κερδίσει. Και το τελευταίο παιχνίδι πριν τη διακοπή του πρωταθλήματος, μετά το μεγάλο διπλό, γνωρίσατε την ήττα στην έδρα εντός με τα Σούρμενα. Εντάξει, με τα Σούρμενα τώρα ήταν τέτοιο. Θα μπορούσαν να έχουν κερδίσει κιόλας. Συμβαίνουν αυτά. Είναι καλή ομάδα στον Αγόρι. Του αδικούσε η θέση που είναι εκεί. Και άμα χάνανε για από εμά θα είχαν θέματα. Αλλά εντάξει, έκατσε. Θα μπορούσαν να είχαν κερδίσει πάντως. Δεν ήταν τίποτα φοβερό. Ωραία. Να πάμε και στο παιχνίδι με το Μικρασιατικό στην Κεσαριανή. Εκεί ήταν το χειρότερο παιχνίδι που κάναμε. Δηλαδή δίκαια ήταν Δικαιότατα. Δικαιότατα. Και εντάξει ήταν το 2-1 το σκορ. Θα μπορούσαμε στο τέλος να κάνουμε κάτι. Φάγαμε το 3-0 και σκάσαμε που λέμε. Δικαιότατα. Αυτό το παιχνίδι, δηλαδή έχουμε παίξει αυτά τα παιχνίδια. Αυτό το παιχνίδι ήταν αυτό που λέμε δεν υπήρχε η ομάδα. Δεν μπήκε καθόλου στο παιχνίδι. Ενώ σε όλα τα παιχνίδια είτε έχανε την κέρδη, εντάξει, το πάλευε. Ωραία, να πάμε και στην ισοπαλία, στο γειτονικό ντέρμπι, το 2-2 με τον Χολαργό. Ναι, εντάξει. Τι να πω εγώ γι' αυτό. Η εικόνα του παιχνιδιού ήταν τον Χολαργό. Ο Χολαργός είναι γνωστή ομάδα η οποία είναι πολύ καλή ομάδα. Έχει πολύ μεγαλύτερο μπάτζετ από εμάς. Είναι μια ομάδα η οποία είναι στην πεντάδα, όπως είπαμε τόσα χρόνια. Όταν είναι στην πεντάδα, δεύτερο τρίτο συνέχεια είναι. Είναι μια ομάδα που θέλει να ανέβει. Εντάξει. Υπάρχει και τοπική κόντρα. Εδώ πέρα και υπήρχε ένταση στο γήπεδο, παρόλο που υπάρχουν πρωτόκολλα κτλ. Υγειονομικά είχαν μπει από το πέταλο κόσμος και κοσμάκες. Προηγηθήκανε 2-0. Εντάξει, προηγηθήκανε 2-0, δεν πιστεύω ότι παίζανε φοβερή μπάλα και προηγηθήκανε 2-0. Τους έκατσε. Κάναμε ένα λάθος, βάλανε 2 γκολ. Εντάξει, 2-0. Και ευτυχήσαμε και ισοφαρίσαμε γρήγορα. Αλλιώς θα μπορούσα να στραβώσω το παιχνίδι, να φάμε και ένα τρίτο γκολ, να χάλαμε και 3-0. Και να έλεγε σε κάτω από 3-0, πολλά με λίγα. Αλλά το ποδόσφαιρο δεν είναι έτσι. Δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε κιόλα αυτά, καταλάβετε. Στο δεύτερο ημίχρονο. Τα 4 παιχνίδια, πρόεδρε, που δεν κερδίσατε τη φετινή σεζόν. Με τον Χολαργό, με τον ΑΟ Περιστερίου, με το Μικρασιατικό, με τα Σούρμενα. Ναι. Θα μπορούσατε σε ένα από τα 4 να πάρετε τους 3 βαθμούς της νίκης. Μιλάω για τα 4 στα οποία δεν κερδίσατε. Εντάξει, με τον ΑΟ Περιστερίου μπορούσαμε να πάρουμε χ. Στο τέλος είχαμε μια ευκαιρία, δηλαδή στο 90 τώρα δεν υπάρχει αυτή η ευκαιρία που υπάρχει. Θα μπορούσαμε στο πρώτο μήχρονο να χάνουμε και 3-0, έτσι. Αλλά όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, γιατί στρώσαμε μετά και όπως έγινε και η ευκαιρία στο τέλος,
θα μπορούσαμε να φύγουμε και με ένα γύρα. Το είχαμε κλέψει, να το πω το χ, έτσι. Πάντως δυνητικά μπορούσαμε να λύσουμε το 51-0. Με το Χολάρκο, εντάξει, το 2-2 δίκαιο παιχνίδι, δύο δίκαιο αποτέλεσμα. Θα μπορούσαμε να κερδίσουμε πώς πήγε το παιχνίδι, αλλά θα μπορούσαμε να φάμε και τρία γκολ. Εκεί που φάγαμε τα δύο γκολ, θα φάσει και ένα γκολ και μετά. Εντάξει, δίκαια η ισοπαλία. Και με τα Σούρμερ ένα παιχνίδι το οποίο για μένα ήταν ανοιχτό. Δηλαδή, χάσαμε ένα. Δεν ήταν. Δηλαδή, δεν ήταν σε ένα παιχνίδι το οποίο, ας πούμε, είπες ότι εγώ δεν μπορώ, δεν το έχω, δεν είμαι καλό. Ξέρεις. Είναι πολύ καλύτερο όλο όπως είναι. Από εκεί ξεκινάς. Να πεις ότι δεν είναι καλή αυτή, όμως δεν μπορώ να τους παίξω, ας πούμε. Και αυτό είναι το καλό. Αυτή, δηλαδή, όπως είναι ο όμιλος, εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει καμία ομάδα τώρα σε αυτόν τον όμιλο που να φοβηθείς. Τώρα... Από εκεί πέρα τώρα ξέρεις, μπορείς να χάνεις ένα 0-2-1 και να λες καλά παίξαμε. Την άλλη εβδομάδα να ξαναχάνεις να λες πάλι καλά παίξαμε. Οι γραμμές είναι... και να έχεις και πεντεΐτες, να χαροπαλεύεις και να λες μα καλά δεν παίξαμε. Πρόεδρε, είσαι αρκετά χρόνια στο χώρο. Θα ήθελα τη γνώμη σου για το πρωτάθλημα της ΕΠΣΑ, της Α κατηγορίας. Αν μας παρακολουθεί τώρα ο πρόεδρος της Ένωσης, ο κύριος Παναγιώτης Δημητρίου, ή κάποιο μέλος της διοίκησης, είσαι ικανοποιημένος από τη διοργάνωση του πρωταθλήματος? Εντάξει, είναι κάτι που πρέπει η διοίκηση να σκύψει πάνω, να βελτιώσει, να διορθώσει, κάτι που σε ενοχλεί? Νομίζω ότι η ΕΠΣΑ διοργανώνει πολύ καλά πρωταθλήματα. Η Ένωση δική μας δηλαδή, τα πρωταθλήματα που κάνει είναι πολύ καλά. Και όταν το πολύ καλό, τι έχει να κάνει? Στο πολύ καλό πρωτάθλημα τι σημαίνει? Ότι ανεξάρτητα νιώθεις πολλές φορές αδική ο διαιτητής ή λες ότι με ευνόησε εδώ, με αδίκησε εκεί ή όλο αυτό το περιορίζει απλώς ότι υπάρχει σε όλα τα πρωταθλήματα. Το θέμα είναι να μην υπάρχει η περιραίωσα ατμόσφαιρα ότι αυτή η ομάδα θα κερδίσει. Να ξέρουμε από πριν δηλαδή, δεν σημαίνει ότι ισχύει, να υπάρχει αυτό που λέμε περιραίωσα ατμόσφαιρα. Η Ένωση έχει καταφέρει αυτό το πράγμα, όσο αφορά να ασχολούμαι δηλαδή, τα πρωταθλήματά της να είναι, να μην έχουν αυτό που λέμε πλέον τέτοιο, περιραίωσα ατμόσφαιρα. Αυτό το έχει καταφέρει και είναι το μεγάλο βασικά πλεονέκτημα της δίκης της ΕΠΣΑ. Από εκεί πέρα στο οργανωτικό κομμάτι, δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει παραπάνω πράγματα στα πλαίσια του εραστηνού ποδοσφαίρου. Έτσι. Αυτό μπορεί να κάνει παραπάνω πράγματα, εγώ πιστεύω, η διοίκηση, είναι να δώσει πιο πολλές παροχές στα σωματεία. Η διοίκηση, άμα δείτε τον ισολογισμό της, έχει δυνατότητα οικονομική να δώσει μεγαλύτερες παροχές. Και όταν λέω παροχές, εγώ δεν θέλω να μου δώσει λεφτά. Δεν θέλω να μου δώσει λεφτά. Να πει, ας πούμε, κάθε χρόνο, κοιτάξτε, παιδιά, έχετε 15 διαιτησίες. Τις 6 ηγετησίες από τις αυτά τις πληρώνει η Ένωση. Έχει ιδέα να το κάνει αυτό. Δεν το κάνει γιατί κρατάει ένα αποθεματικό, γιατί ακολουθάει μια πολιτική, συντηρητική να το πω έτσι, εντάξει. Είναι αυτό που λέμε, δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Εντάξει, είναι η φιλοσοφία της. Εγώ θα μπορούσα σε αυτό το κομμάτι, θα έπρεπε, έτσι, ή να βρει ένα χορηγό, κάτι, με αυτή τη λόγη λέω, που είναι μια κεντρική. Έχει μεγαλύτερη δύναμη από το επιμέρους. Και δεν μιλάμε να πει ελάτε εδώ ομάδες, πάρτε 2, πάρτε 3, για να σου πω γιατί. Γιατί άμα πει έλα εδώ ξέρω παπάγο, πάρε 2 χιλιάρικα. Οικονομική ενίσχυση. Εγώ τα 2 χιλιάρικα μπορώ να τα πάρω και να πάω να πάρω 2 παίχτες. Δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Γι' αυτό το καλύτερο είναι έτσι. Το καλύτερο λοιπόν είναι να πει ξέρω εγώ, έχετε αυτά τι έξω. Έχετε το βασικό ιδιαιτησία. Δεν σε έχει παιδούχος. Και ιδίως για ομάδες σαν και εμάς που δεν έχουμε και κόσμο, μπαίνεις μέσα κιόλας, ας πούμε. Λοιπόν, να πει ότι κοιτάξτε να γίνεται, 5 διαιτησίες το χρόνο της δίνω, ξέρω, στην πόλη Αθηνών. Και πάει λέγοντας. Δεν ξέρω τι μπορεί να βρει. Να βρει μια εταιρεία παπουτσιών και να πει πάρτε ένα τζευγάρι παπουτσιών 20 μέρες παπούτσια κάθε χρόνο. Τέτοιου είδους πράγματα. Άλλα πράγματα τι να κάνει, δηλαδή τι να κάνει τώρα. Τα γήπεδα είναι των Δήμων. Τι να κάνει και με τα γήπεδα και με αυτά, δεν πάει κάνει. Η εικόνα της διαιτησίας, πρόεδρε. Μια χαρά είναι η διαιτησία. Το λέω μια χαρά είναι η διαιτησία. Άμα μπει στην ιστορία με τη διαιτησία να πεις με αδίκησε, με έκανε αυτά, αυτά είναι κολοκύθια τούμπανα. Και εγώ μπορώ να βρίσω καμιά μέρα, να κάνω, να τρελαθώ. Η ουσία είναι ότι τα λάθη που κάνουν είναι αυτό που λέω πολλές φορές που τρελαίνονται όλοι και, και μετά με τον τόκο που λες. Ο τόκος του παλιά ήταν τρελαμένος. Ήταν επικυρημένο, ήταν αδιαίτηση. Τώρα κάπως έχει ψηλό ρεμίσει.
και το ηρεμό, ξέρεις τι είναι, είναι να καταλάβεις ότι δεν πάει να λυσάς, δεν πάει να κάνεις, δεν πάρεις σφύριγμα έτσι ποτέ, το να θα πάρεις. Το λάθος που κάνει ο άλλος είναι, όταν του λέω ο επιθετικός σου έναν τετατέτ, όχι τετατέτ, με καινή αιστεία και το χάνει. Το χάνει. Και το ξαναχάνει. Ή ο αμυντικός σου κάνει μια γκέλα και τρως γκολ. Έρχεσαι μετά πίσω και τον βρίζεις όλο το βράδυ και λες για όλο αυτό το πράγμα. Και ο διαιτητής εκείνη την ώρα μπορεί να κάνει ό,τι, να μην πω την έκφραση τώρα, που θα κάνει και ο παίκτης σου. Ο διαιτητής όταν την κάνει τη δουλειά, θα αρχίσει να λες είναι αυτό, είναι στημένος, είναι έτσι. Το πιο πιθανό είναι, υπάρχουν πολύ καλοί διαιτητές, υπάρχουν κακοί διαιτητές, υπάρχουν και άχρηστοι διαιτητές, να το πω έτσι. Αυτό όμως δεν έχει κάνει τον Παπάγο. Ή με την Μπερακλού που δεν ξέρω ποιον είναι. Αυτό είναι να κάνει όπως είναι ένας καλός ποδοσφαιριστής, όπως ένας καλός μαθητής και πάει λέγοντας. Τι να κάνουμε τώρα. Εντάξει, υπάρχουν που μαθαίνουν πιο γρήγορα, μαθαίνουν στο κασί το κεφάλι και φυσιολογικό, όλα φυσιολογικά είναι. Overall όμως αυτό το πράγμα, αυτό που λέει ο περαιώς ατμόσφαιρα κτλ. Εγώ δεν έχω νιώσει ότι έχω πέρα πιθανά και είμαι στημένος. Στημένος. Αυτό που λέγαμε παλιά, ρε παιδί μου, ότι πήγαμε εκεί πέρα και μας είχε. Εντάξει, θα κάνουν βλακίες, θα κάνουν αυτά. Δεν θα σε ευνοήσει κάποια στιγμή, κάποια στιγμή θα σε ευνοήσει. Θα σε ευνοήσει. Στην ώρα του παιχνιδιού. Πάντως, εμείς τουλάχιστον σαν σύλλογος δεν έχουμε πάρα πολλά. Εντάξει. Θα υπάρξουν παιχνίδια που μπορεί να σου πω τρελάθηκα, δεν έγινε αυτό. Τον έβρισα, τον έκανα. Εντάξει. Μετά ησυχία. Και την άποψή σας, πρόεδρε, για το φετινό πρωτάθλημα, το οποίο έγινε χωρίς την παρουσία φιλάθλων. Βγάζατε τα λειτουργικά σας έξοδα σε τώρα, κάθε το παιχνίδι. Φετινό πρωτάθλημα με τις δουλειά με τους φιλάθλων είναι ανέκδοτο τώρα. Μιλάμε για ανέκδοτο. Δεν θέλω να το σχολιάσω αυτό το πράγμα. Ανέκδοτο, τι είδου ανέκδοτο. Λοιπόν, είχε βγει από το. Πώς το λέμε τώρα. Από την περιφέρεια που είχε βγει εδώ στην αρχή. Ότι πρέπει να μπουν στο γήπεδο 70 άτομα. Τι 70 άτομα. Με αποστολές και τα πάντα. Δηλαδή, ξέρω, 25, μια ομάδα, 25 άλλοι αθλητές. 30, 4 γυρητές, 35, 36 και άλλα 30, 20 ο γηπεδούχος, 10 ο φιλοξενούμενος. Αυτό ήταν το πρωτοκόλλο. Δεν έγινε φορά σε κανένα γηπεδο αυτό το πράγμα. Εκτός από εμάς, στο Απάγου και κάποιους άλλους που εντάξει, το ψιλοκάνανε, δεν έγινε φορά αυτό το πράγμα. Και δεν έγινε, με ποια λόγη δεν έγινε. Πρώτα απ' όλα είναι και ηλίθεια αυτό το πράγμα να γίνει. Αλλάφου, ο νόμος είναι νόμος. Λέει αυτό δεν είναι, αυτό. Λοιπόν, δεν έγινε. Με ποια λόγη δεν έγινε τώρα. Είτε σε όλα πολλά γήπεδα επειδή υπήρχε αυτό το πράγμα πηδάγανε. Τι να κάνεις. Εγώ κάνω την πόρτα. Λοιπόν, έλα εσύ στο χώρο σου δάμα, δεν μπαίνεις από εδώ που θες να μπαίνεις. Θα σου πω, μα δεν μπαίνεις. Λοιπόν, είτε όμως υπήρχαν και πολλά γήπεδα που οι ίδιες οι ομάδες κόβαν και εισιτήρια κιόλας. Τι εισιτήρια κόβεις δηλαδή. Αυτή που υπάρχει αυτό το πράγμα είναι να το κόβεις εισιτήριο. Μα και τους βάζανε. Μα και κόφαν και εισιτήριο. Δεν είναι λογική αυτή. Αλλά και την έκαναν και ομάδες. Το οποίο δεν επηρέασε από πλευράς υγειονομικής, γιατί σε κάτι γήπεδα τώρα εδώ πέρα της Αθήνας που είναι τεράστια. Τώρα στην Αθήνα για πόσα άτομα να μιλάμε. Να είναι 100 γήπεδα άτομα τώρα. Εντάξει. Δεν είναι το θέμα αυτό. Το θέμα όμως είναι ότι δεν γίνεται δουλειά έτσι. Αλλά δεν μπορούσε να γίνει κάτι άλλο. Δεν ρυθμίζεται αυτό το πράγμα. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι με τους ομίλους. Φέτος. Με αυτό που έγινε πέρυσι, που ανεβήκανε 5 ομάδες λόγω του που σταμάτησε το πρωτάθλημα, δεν πέσανε ομάδες. Ανεβήκανε από τη Β' Αθηνών 5 ομάδες. Έχουν γίνει 3 όμιλοι πλέον. Είναι πιο λίγες οι ομάδες, κινδυνεύεις πιο εύκολα θεωρητικά να πέσεις. Βέβαια είναι πιο αδύναμο το πρωτάθλημα. Εμφανώς δηλαδή είναι πιο αδύναμο το πρωτάθλημα. Και είναι και φυσιολογικό αυτό. Δεν μπορεί μια ομάδα που βγήκε πέρυσι 5η στη Β' Ε, α πούμε, να σταθεί στην Α' Ε. Με τη λογική θα έχει την ίδια ομάδα. Πα και μια προσθήκη. Τώρα, άμα τρελαθεί εσύ, βρει 100 χορηγού ή βρει ένα πρόεδρο ο οποίο δεν ξέρω τι κάνει και φέρει 10 παίχτες και την αλλάξει τελείω, εντάξει, μπορεί. Αλλά με βάση το tempo, δηλαδή δεν είναι ας πούμε, άλλο να σε βγει τρίτο να διεκδικούσε το πρωτάθλημα και να μην βγήκε επειδή ο δεύτερο ήταν καλύτερο για να ανταγωνιστικό και 4 ομάδε. Μπορεί να είσαι ένα όμιλο, 4 ομάδε να ήταν όλε μαζί να διεκδικούσαν. Δεν υπήρχε. Όταν όμω είναι. Ο πρώτος έχει βγει, είναι ο δεύτερος, τον τρίτο, και βγαίνει και ο πέμπτος που ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε στο τέλος ο αδιάφορος και ξαναγκάζει στην Α' Ε. Το πρωτάθλημα αδυνατίζει. Πρόεδρε, παρά τα προβλήματα που υπάρχουν στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, το οικονομικό, το γηπεδικό, αξίζει κάποιος να ασχοληθεί με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, θα προτρέπατε νέους να έρθουν στο χώρο. Ναι, αυτό είναι θέμα αυτό είναι θέμα τρέλας. Δεν είναι θέμα πρότασης. Δεν μπορεί να προτείνεις κάτι κατάλληλα να δεν γίνεται. Δεν είναι θέμα πρότασης. Να σου πω ότι είδα μια ωραία ταινία, πήγαινε δέστηνε. Είναι ταινιάρα.
Λοιπόν, αυτό είναι θέμα. Πώς τρως την τσίχλα που λέμε. Έτσι. Πώς κολλάς την τσίχλα. Τι γίνεται. Όλη η νέα φουρνιά, ας πούμε, κόσμου παρακολουθεί ουσιαστικά. Τι είναι. Γονείς είναι που έχουν τα παιδιά και παίζουν μπάλα. Το πάνε σε ένα σημείο το παιδί τους και επιδεινητικά πάνε το αντρικό. Υπάρχουν, έχουν απομείνει κάποιοι παλιοί που έχουν από τη φουρνιά του παλιού ρατσινού ποδοσφαίρου που γίνονταν χαμός. Έτσι. Πήγαινε σε ένα αστυνομικό γήπεδο παλιά και γίνονταν κόλαση. Υπήρχε κοινό. Έτσι. Υπάρχει το κλασικό σε κάθε γειτονιά, σε κάθε προάστιο, υπάρχουν τα σχολεία, ας πούμε, πισιρικάδες που σε κάθε ομάδα πάει κάνουν κάποια εξέδρα, κάποια. Έτσι. Και ουσιαστικά ποιοι είναι. Είναι ένας χώρος που είναι κάποιοι τύποι που ασχολούνται ακόμα από παλιά και όλοι οι άλλοι που υπάρχουν είναι γονείς πλέον, έτσι, αυτοί θα ασχοληθούν. Δεν νομίζω να. Εσύ που ασχολείσαι κιόλας και δημοσιογραφικά να έχεις γνωρίσει κάποιον που ξαφνικά ασχολείται με τα ρατσικά ποδόσφαιρα τώρα, σε αυτήν την εποχή. Ξέρεις κανέναν. Ναι. Είναι ένα 15 χρόνων, δεν παίζει μπάλα, δεν κάνει τίποτα. Ενώ να πέσει από εδώ μέσα. Έτσι. Θα πάει να δει τον. Ούτε στο γήπεδο να πάει τον Ολυμπιακό. Στο Νόβα να τον δει. Και θα πλακώνεται με το φίλο του κτλ. Ποιο είναι καλύτερο Ολυμπιακό ή Παναθηναϊκό. Και σε επίπεδο γειτονιά τώρα πρέπει να πέσει καμία παρέα σε καμία τάξη, κανένα τμήμα εκεί πέρα από κάποιο σχολείο που πηγαίνει στην ομάδα τη γειτονιά του άντε την Κυριακή και μόνο εκεί πέρα. Ούτε και ξέρουν δηλαδή. Από αυτού που πάνε ξέρουν ότι εμεί δεν έχουμε κόσμο. Λέω η τάδε ομάδα που έχει πολύ κόσμο. Α, το 7 ποιο είναι και το 8 ποιο είναι και το 10 ποιο είναι. Κολοκύθια. Υπάρχει ένα σταθερό πυρήνα ανθρώπων που ασχολούνται με το χρόνια και μπορεί να δουλεύουν και 10 παιχνίδια, ας πούμε. Έτσι. Και οι όλοι άλλοι είναι. Αυτό πράγμα δεν έχει. Πρόεδρε, όταν ξανά. Να πω εγώ, ασχολείσαι με το αγκάθι μου, δεν ξέρω. Είναι θέμα πώ κολλά. Και εγώ εδώ πέρα όταν ήρθα δεν είχαμε καμία σχέση. Λόγω παρέα. Η παρέα. Είναι οι παρέε φτιάχνουν και την ιστορία κιόλα. Δηλαδή, άμα κολλήσει μια παρέα. Έτσι. Πρόεδρε, όταν ξαναρχίσει το πρωτάθλημα, ναι. Γιατί κάποιος να έρθει να παρακολουθήσει τον αθλητικό σύλλογο Παπάγου, να έρθει σε κάποιο παιχνίδι δικό σας. Γιατί δεν θα έρθει. Ποιος θα έρθει, λοιπόν. Πες, ο Παπάγος, ποιος θα έρθει να τον Παπάγο, λοιπόν. Ο Παπάγος έχει λοιπόν λύκειο και γυμνάσιο. Σε εμάς λοιπόν δεν έρχεται το λύκειο και το γυμνάσιο. Πα ξεκινά από εκεί, νεολαία. Δεν έρθει από εδώ. Πάνε στο μπάσκετ. Άμα πάνε, κάθε μπάσκετ στο μπάσκετ. Ξεκινά από εκεί. Λέμε και τον Παπάγο τώρα, έτσι. Λοιπόν, θα έρθουν λοιπόν οι γονείς των παιδιών που παίζουν στις υποδομές. Όχι όλοι. Κάποιοι οι οποίοι έχουν ψιλοκολλήσει λόγω αυτό και τα λοιπά. Θα έρθουν ένα κάποιο παιχνίδι που έρχονται. Θα έρθουν οι φίλοι των παιδιών που παίζουν. Των παιδιών που παίζουν οι φίλοι. Θα έρθουν λοιπόν μετά. Και καμία δεκαριά, 15-20 άτομα οι οποίοι είναι χρόνια, ξέρεις, έχουν ξεμείνει ας πούμε και βλέπουν να πάω όχι κάθε Κυριακή, κάποιοι από αυτούς. Θα έρθουν οι φιλοξενούμενοι, αυτό θα είναι το κοινό. Θα πάω. Και αναλόγως το μάτς και τα λοιπά, άμα είναι ένα σε πέδο ντέρμπι, τι εννοώ, πηγαίνουμε καλά και παίζουμε μία αυτή, μαζεύονται και καμία γύρω γύρω αυτό που λέμε ανεξάρτητο, που πάνε και βλέπουν ποιο είναι το καλό παιχνίδι, που υπάρχουν ακόμα. Οι οποίοι τι υπάρχουν, αυτοί όλοι άμα δεις ηλικίες. Έτσι είναι, είπαμε, τις προηγούμενες εναπομείνες της προηγούμενης εποχής. Δηλαδή, άμα μου βρεις εμένα ένα 20 χρονών, 25 χρονών παιδί, βρες εμένα, ναι, ο οποίος δεν μιλάμε να παίζει που πολύ ξέρω εγώ, Φίνικας Περιστερίου και πάνε εκεί πέρα λόγω του οποίου κατάλαβες τι γίνεται. Να φύγει, να πάει να δει ένα παιχνίδι, ποιο είναι το ντέρμι, ξέρω εγώ, παίζει Αγία Παρασκευή, ντέρμι, ξέρω εγώ, με τα Σούρμενα, λέω. Δανείζομαι ένα, δύο ομάδες. Να φύγει ένας 20άρης, ο οποίος δεν έχει φίλο εκεί πέρα, δεν έχει γκόμενα εκεί, ενώ κατάλαβες τι γίνεται. Και, είναι το ντέρμπι της Αβαθινού να πάω να το δω. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άρα γιατί μιλάμε τώρα. Το αστυνομικό θα μείνει όπως είναι, έτσι θα μείνει. Έτσι θα μείνει. Και το θέμα είναι να υπάρχουν άνθρωποι έτσι, που ασχολούνται, να υπάρχουν υποδομές. Οπότε να υπάρχουν παιδιά. Γιατί αν υπάρχουν παιδιά, όσο πια παιδιά υπάρχουν από τη μία, υπάρχει είναι οικονομικό όφελο για τις ομάδες να κινείται ένα σύλλογο. Από την άλλη όμως είναι και μια μαγιά γονέων που μπαρακάσχει. Και ψιλοασχολούνται. Κάποιοι από όλους έτσι δεν γίνεται να ασχολούνται όλοι. Και να δουλεύει το πράγμα έτσι. Αλλιώς θα επαφείτε μετά στον κάθε έναν ο οποίος πολλές φορές πηγαίνει σε διάφορες ομάδες για να κάνει το κέφι στο καφενείο. Εμφανίζεται δύο χρόνια, βάζει κάποια λεφτά και εξεφανίζεται. Ωραία. Αυτά. Πρόεδρε, ποιο είναι το μήνυμα που στέλνει ο πρόεδρος του Αθλητικού Συλλόγου Παπάγου, ο Μπάμπης Γουσέτης, σε όλους όσους ασχολούνται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας.
το μήνυμα, κουράγιο. Όχι να μην γίνει η κατάσταση τωρινή. Η τωρινή, εντάξει, η τωρινή είναι μια κατάσταση που εμάς μας χάλασε, ας πούμε, την καθημερινότητα μας, τη συνήθειά μας, να καταλάβεις, έτσι. Αλλά έχει χαλάσει όλο τον πλανήτη, βασικά, αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε. Ότι αυτό το πράγμα τώρα έχει χαλάσει όλο τον πλανήτη, δουλειές, τα πάντα όλα, οικονομίες, ζωές. Εγώ ξεκινάμε τις οικονομίες, άρα ξεκινάμε τις ζωές και πάμε στις οικονομίες. Έχει διαλύσει, εν πάση περιπτώσει, όλο τον πλανήτη. Τώρα να καθόμαστε εμείς τώρα να κλεγόμαστε, επειδή δεν παίζει το ρατσικό ποδόσφαιρο και επειδή διαβάζω και διάφορες βαρύγδουπες δηλώσεις προέδρων συναδέλφων, να το πω έτσι. Πω από αυτό και πολιτεία, από αυτό. Τι να πια πολιτεία και πια τι να κάνει. Εδώ γίνεται, έχουμε καταλάβει ότι γίνεται χαμός. Δηλαδή έχουμε καταλάβει ότι είναι μια τρέλα. Αυτό που ζούμε έτσι, με την ιστορία αυτή είναι μια τρέλα. Το να ασχολούμαστε τώρα, αν θα γίνει το ερασιτεχνικό ιό, για μένα είναι too much, να το πω έτσι ελληνικά. Μακάρι να στρώσουν λίγο τα πράγματα, να ξαναρχίσει αυτό, γιατί εμάς μας αρέσει αυτή η κανονικότητα του ρυθμού, μας αρέσει. Περνάμε την ώρα, περνάμε ωραία. Έτσι. Θα έρθουμε στο γήπεδο, την προπόνηση, θα πάμε στο Σαββατοκύριακο, θα πάμε στο Σαββατοκύριακο μας, θα δούμε τις βαθμολογίες, ποιος παίζει, τι δεν κάνει, είναι μια ολόκληρη και το καθένα τρόπο ζωής. Και γι' αυτό ασχολούνται, είναι μεγάλη απώλεια, το καταλαβαίνω. Αλλά εντάξει. Να κάνουμε ψυχραιμία. Και εντάξει, δεν ξέρω τι θα γίνει φέτος, πώς θα βγει η χρονιά. Ελπίζω κάτι να γίνει. Γιατί όσο πηγαίνουμε και προς το καλό, προς την άνοιξη, θα ψηλωστώσουν τα πράγματα. Και η κανονικότητα θα ανακτηθεί από την επόμενη σεζόν. Την επόμενη σεζόν θα έχουμε ένα θέμα. Εσείς τώρα πώς περνάτε τον χρόνο σας, το χρόνο που ερχόσασταν στο γήπεδο? Εγώ εντάξει, έρχομαι ακόμα στο γήπεδο. Έρχομαι. Όχι να δω, γιατί, αλλά περνάω από εδώ γιατί. Εντάξει, όλοι κάποιος θα περάσει να πούμε κάτι. Ενώ εντάξει, εκεί πέρα παλιά που ερχόμαστε εδώ πέρα 10-15 άτομα, τώρα είμαστε 2-3 με το ζωή και αναγκαστικά κιόλας. Και άμα είναι τέταρτος τον διώχνουμε. Στα πλαίσια των πρωτοκόλλων. Οπότε εντάξει, το ένα είναι αυτό. Το άλλο. Δεν έχουμε μπάλα. Πάλι καλά σαν την καραντίνα που υπάρχει η μπάλα η μεγάλη που λέμε. Των μεγάλων ομάδων. Γιατί στην προηγούμενη καραντίνα που θυμάστε. Δεν είχε ούτε την άλλη την μπάλα. Δεν είχαμε τίποτα. Να ρωτήσω πρόεδρε, εκτός από ναι. Παπάγου, ποια άλλη ομάδα υποστηρίζετε? Εγώ εντάξει, Ολυμπιακός είμαι. Ναι, Ολυμπιακός είμαι. Σπάνιο, δεν είμαι και πολύ Παναθηναϊκή. Και να σου πω και την πλάκα τη μεγάλη τώρα πια είναι. Ότι οι παίχτες μας, εμάς, είναι του Παπάγου, οι παίχτες. Οι παίχτες λοιπόν είναι το φοβερό. Πρώτα απ' όλα έχουμε στην ομάδα τρεις παουτζίδες, ας πούμε. Να υπάρχει άλλη ομάδα έκτος. Και κάποτε, ακόμα και φέτος δεν θυμάμαι, είχαμε πολλούς αεκτζίδες να καταλάβεις. Δηλαδή οι εντεκάδες μας, ας πούμε, άμα πάρω όλες τις εντεκάδες, έτσι στις εντεκάδες μας, έβλεπε τι έγινε, ξέρεις, τρέσσερις, τρεις που πάω, ξέρω, κάτι τέτοια. Τρελό τελείως. Εδώ λέει, από το κλασικό Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, ξέρεις τώρα. Σωστό. Εντάξει. Αλλά σου λέω, η πλάκα είναι ότι η ενασχόληση με το ρατσικό ποδόσφαιρο. Εγώ εντάξει ήμουν πολύ Ολυμπιακός και είμαι ακόμα έτσι. Σχολιέμαι δηλαδή, δεν είναι ότι είμαι Ολυμπιακός. Βλέπω, παρακολουθώ κτλ. Είχα χρόνια διαρκείας και τέτοια. Αλλά η πλάκα είναι ότι όταν έπιασα τον Παπάγο όλα αυτά τα χρόνια, έπιασα τον εαυτό μου πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, άμα είχαμε παιχνίδι, να μην βλέπω τον Ολυμπιακό, αλλά τον Παπάγο. Δηλαδή, το μεγαλύτερο αυτό που πάθαμε τον Παπάγο με την ιστορία του Ρασίμου Ποδοσφαίρου αυτή ήταν. Που έφτανα στο σημείο να μην δω, ας πούμε, Ολυμπιακό πολλές φορές για να τον Παπάγο. Που δεν το περίμενα ποτέ ότι θα γίνει, ας πούμε. Εντάξει. Για να κάνουμε. Πρόεδρε, κάτι άλλο θέλετε να προσθέσετε, κάτι που δεν αναφέραμε? Τίποτα. Θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ. Να πούμε υγεία πάνω απ' όλα, πρόεδρε. Υγεία, να έχετε δύναμη να ασχολείστε, γιατί και το να προβάλλετε αυτό το πράγμα είναι ένα δύσκολο πράγμα. Γιατί και εσύ για να προβάλλετε αυτό το πράγμα πρέπει να βρείτε και εσύ με διαφήμιση κάτι να ζείτε. Γιατί. Δηλαδή. Εντάξει. Οπότε φανταστείτε τώρα, περιμένουμε όλοι από μια αγορά, είτε μια ομάδα, είτε ένα site, είτε ένα κανάλι, οτιδήποτε. Μια αγορά, η οποία αγορά αυτή έχει διαλυθεί τώρα και με τον κορονοϊό. Ήταν διαλυμένη από όλα τα πρόγραμμα αυτά που είχαμε. Ήρθε και ο κορονοϊός, έχει διαλυθεί τελείως. Και φανταστείτε τώρα τι γίνεται. Φανταστείτε τι γίνεται. Το σημαντικότερο είναι η υγεία, πρόεδρε. Καλά, εντάξει. Άμα, αυτό είναι το βασικό, γιατί μετά δεν μπορούμε να μιλάμε για λάθος. Τουλάχιστον τώρα, αν έχεις υγεία, μιλάς και λες και το όχι το παραπονό σου. Μα βρίζεις να το ευχαριστιέσαι, εντάξει. Αν δεν έχεις υγεία, ούτε να βρίζεις, δεν μπορείς. Καλές γιορτές να έχουμε, πρόεδρε. Αυτό. Καλές γιορτές. Και όσο το δυνατόν πιο σύντομα να επιστρέψουμε. Να επιστρέψουμε και όταν θα ανοίξει ο καιρός που θα έχουμε επιστρέψει καλύτερα, να δείτε εδώ πέρα. Εμείς έχουμε πολύ ωραία σουβλάκια εδώ πέρα. Όχι πολύ ωραία, δεν τα πουλάμε.
Αλλά πολλές φορές καθόμαστε με μια πισταρία, βάζουμε σουβλάκια, πίνουμε μπύρες κάθε Παρασκευή και περνάμε για αυτό το σουβλίο. Δηλαδή, εμείς ουσιαστικά εδώ, αν δεν πηγαίνεις στο καφενείο, ας πούμε, έρχεσαι εδώ πέρα και κάνεις το ίδιο πράγμα. Έτσι έχουμε. Μέσα από αυτή την παρέα μου καταφέρει και μου διατίθεται αυτό το σουβλίο εδώ πέρα. Γιατί αλλιώς. Πάντα επιτυχίες στην ομάδα. Να είστε καλά. Και ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.